Πουλάς μια υπηρεσία ή ένα προϊόν, βάζεις διαφήμιση και δεν γίνεται τίποτα. Θα πρέπει να δεις λίγο πώς την έχεις δομήσει και την ιστοσελίδα ή ακόμα και την σελίδα την τελική, τη landing page που λέμε. Υπάρχει ένα μοντέλο που λέγεται AIDA, το οποίο το χρησιμοποιούμε για να στείνουμε σωστά τα site και τις σελίδες για να έχουν αποτέλεσμα. Πάμε να το δούμε. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το αγαπημένο μας AIDA. Τι είναι αυτό? Είναι 4 βήματα προς την επιτυχία. Α είναι το attention ή attraction. Εδώ τραβάμε την προσοχή. Συνήθως έχουμε ένα κείμενο, μια ερώτηση όπου επιβεβαιώνουμε το πρόβλημα. Πολλές φορές βάζουμε και μια μεγάλη φωτογραφία ή ένα βιντεάκι. Τραβάμε την προσοχή. Στο επόμενο είναι το interest. Εδώ λοιπόν αρχίζουμε και γράφουμε περισσότερα στοιχεία για το πώς θα λύσει το πρόβλημά του, που περιέχει βέβαια και τη δική μας λύση. Το τρίτο βήμα είναι το desire. Εδώ μας αγαπάει σιγά σιγά, μας εμπιστεύεται. Βάζουμε κάποια reviews, βάζουμε κάποια testimonials, μπορούμε να βάλουμε κάποιους πελάτες που έχουν ήδη πάρει από εμάς. Εδώ αρχίζει πλέον και μας εμπιστεύεται. Και το τελευταίο του βήμα είναι το action, στο οποίο πλέον θα συμπληρώσει τη φόρμα, θα πατήσει το κουμπί, θα κάνει την κράτηση. Θέλουμε το επιβεβαιώνουμε οπωσδήποτε ότι ξεκινάει με ένα πρόβλημα, να βλέπει τις λύσεις, να διαλέξει εμάς και στο τέλος να κάνει το βήμα.